Αυτό που βγάζεις που κουνάνε το κουνάς, ρε. Α, να σου έφυγε, κοίτα. Εξαιτία σου φάλια. Κοιτάξτε το φεγγάρι. Είδαμε. Τι μάρε που δεν θα δούμε τον ήλιο να πέσει. Σου, Βασίλη μου, αυτό είναι. Στη θάλασσα μπαίνει, ρε. Στη θάλασσα είναι, Δεν ρε. είναι στη θάλασσα αυτό. Στη θάλασσα μπαίνει, μόνο απλά δεν φαίνεται γιατί είναι σαν ομίχλη. Τι έχει. Ομίχλη έχει, κοίτα. Έχει ομίχλη, φίλε. Το βλέπεις. Τέλειο, κοίτα πως μπαίνει. Να, ξεκάθαρα στη θάλασσα μπαίνει, ρε. Να, ο Μίχλη, κοίτα. Ναι, κοίτα, σου μπήκε μέσα στη θάλασσα και πόσο ώρα μπαίνει, Ναι, Μέσα στα μάτια μας μπαίνει. Αυτό εδώ το γρήγορο, ναι.